Παιδιάκι 32807 εδώ. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε το Minecraft Java Edition στο tablet, κινητό και γενικά όλα τα mobile παιχνίδια. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πάτε στο Play Store. Λοιπόν, και γράφετε, έχει παράξενο όνομα, ετοιμαστείτε, γράφετε εδώ και σε ένα χαρτί. Pochav Launcher, αυτό εδώ που βλέπετε το πάνω. Ναι, εγώ το έχω καταστημένο, πατάτε άνοιγμα. Οκ. One minute with game. Ναι, εδώ με πατάει, ρε. Εδώ πέρα πατάτε, θα σας βγάλει μόνο στην 1.21 θα σας βγάλει. Αν δεν θα σας βγάλει στην 1.21, πάτε εδώ, πάτε στην έκδοση και βάλετε κυκλοφορία και 1.21. Εγώ το έχω ήδη αυτό. Κοιτάω μερικά πράγματα, τέλος πάντων, ναι, αποθήκευση. Και ναι, πατάτε παίξε. Φορτώνει για λίγα λεπτάκια για μερικά δευτερόλεπτα. Μαυρίζει η οθόνη και σε 3, 2, 1 θα εμφανιστεί το Mojang και έτσι θα κατεβάσετε. Έλα, φόρτωσε. Τελείωνε. Τέλος πάντων, έτσι θα κατεβάσετε το Minecraft Java Edition. Αυτό. Γεια σας.